στη Λάπηθο. Είναι μαζί μας ο Αναστάσιος Πετεμερίδης. Ευχαριστούμε τόσο για την τιμή που μας έκαμες. Παρακαλώ. Να μας πει λίγα λόγια για τον πατέρα του, τον αγνοούμενο, για να μάθουν και οι νεότεροι, να ξέρουν σε τι χωριό μένουν και τι είχε το χωριό μας και τι κόσμος πέρασε που μέσα στο χωριό μας και το τι έγινε του μέσα στο χωριό μας για να μάθουν και οι νέοι. Βασικά, ευχαριστώ. Καλώς σας είπα. Βασικά πριν 50-51 χρόνια, θυμάμαι όταν ήταν ένα βράδυ, χτυπούσαν την πόρτα κάποιοι ξένοι. Καταρχήν, sorry που σε διακόπτω. Ναι. Αν μιλήσουμε έτσι ανοιχτά, τι αν ηλικία αν ήσουν, να μην θυμάσαι που τον πατέρα σου, αν έχεις λίγες αναμνήσεις. Πολλά λίγα πράγματα, ήμουν 5 χρονών. Ήσουν 5 χρονών. Θυμάσαι δηλαδή αν ιδρώς τον παπά σου λίγο. Λίγες στιγμές, λίγα πράγματα, όχι πάρα πολλά. Πες μας έτσι λίγο να που... Θυμάμαι όταν με έβαλε πας στο τράκτορ και έκαμε ζευγάρι, θυμάμαι όταν με παίρνει περίπεδο να έπαιρνε μέσα στο κέντρο για να κεράσει παγωτό. Λίγα πράγματα, γιατί ήμουν και μικρός. Βασικά. Να που γίνει και την περίοδο, να πώς να μας πεις, πώς ενημέρωσαν τους τη μάμα σου. Βασικά, όπως είπα προηγουμένως, χτυπούσαν την πόρτα κάποιοι ξένοι. Άνοιξε, ήταν από το στρατό, έπιαν τον πατέρα μου, πήραν τον και που την ημέρα δεν τον εξενάει. Πήγαινε να πολεμήσει δηλαδή. Πήγαινε να πολεμήσει, ήταν από πληροφορίες που είχαμε, ήταν στο 256 Πεζικού. Κάμαν Πεζικού στη Λάπηθο, στο Καραβάν, Λάπηθο. Και δεν είχαμε πληροφορίες για πάρα πολλές πληροφορίες για τα τελευταία 48 χρόνια και τελευταίως κάποιος δημοσιογράφος πήγαινε στην Τουρκία και ήβρε κάποιες φωτογραφίες που ήταν και ο πατέρας μου μέσα και πράγματι αναγνωρίσαμε τον ότι ήταν Τζίνος. Και συγκεκριμένα συλλάβαν τους στην περιοχή Λαπίθου στην παραλία. Ήταν ντοκουμέντρα που έδειξε. Μάλιστα. Ήταν ντοκουμέντρα που έδειξε το άρθρα. Μάλιστα. Τα τελευταία γεγονότα είναι αυτά. Αλλά δεν πιστεύω να υπάρχει κανένας ζωντανός. Δεν πιστεύεις ότι ο πατέρας σου δηλαδή μπορεί να ζει τον τη στιγμή? Όχι, δεν πιστεύω. Τα τελευταία γεγονότα που είδαμε δεν πιστεύω. Βασικά εκεί συλλάβαν τους τελευταίους της Λαπίθου που ήταν 6 άτομα. Ήταν πολλά δύσκολο δηλαδή να μεγαλώσεις χωρίς τον πατέρα σου. Βέβαια. Με τούτα όλα. Σίγουρα. Αλλή μόνο να δεν έχεις τον πατέρα σου 5 χρόνια να είσαι ορφανός και προσπαθεί η μητέρα σου για να τα βγάλει προς το ζει. Ήταν και δύσκολες εποχές τότε. Ναι, υπήρχε φτώχεια, ο κόσμος ήταν πιο συγκρατημένος. Αυτά. Το χωριό ήταν που έκαμε για το πράγμα. Έκαμε κανένα μνημείο του πατέρα σου. Από ό,τι ξέρω, δεν έκαναν τίποτε. Συζητήσαν κάτι. Εντάξει, ακόμα θεωρείται αγνοούμενος, δεν θεωρείται ότι σκοτώθηκε. Δηλαδή εντάξει, δεν έκαναν ακόμα τίποτε. Πιστεύεις ότι έπρεπε να κάνουν κάτι για το πράγμα, ότι έπρεπε να... Δύσκολη ερώτηση. Να απαντήσω τώρα. Πάντως δεν έχουμε κανέναν παραπονό από την κοινότητα. Αλλά να απαντήσω του είναι πιο δύσκολο. Δεν μπορεί να μας πεις άλλο, ας πούμε, για κάποιες πληροφορίες. Είπες μας ότι χάθηκε στη Λάπηθο, αυτό δεν αγνοείται. Δεν ακούσες κάτι, δεν σας είπαν κάτι, δεν σας το κάνουν ούτε προσωπικά το αντίκει, τίποτε. Όχι τίποτε. Τελευταία, όπως σας είπα, τελευταίες πληροφορίες ήταν τούτες με το τελευταίο βίντεο που είδαμε από την Λάπηθο, που ήταν πριν 2 χρόνια. Ήταν νομίζω το 2022. Βασικά ήταν τα τελευταία νέα, τίποτε άλλο. Και ελπίζουμε τώρα ότι να σας πούν αν έβρουν κάτι. Αν βρεθούσαν, αλλά η περιοχή εκείνη είναι πολύ δύσκολο να βρεθούσαν, γιατί υπάρχει ξενοδοχεία, χτίζαν διάφορους οικισμούς. Δύσκολο να βρεθούν τα οστά του. Μακάρι να βρεθούν. Εντάξει, Κάσο. Θα το συνεχίσω άλλο τη συζήτηση, γιατί καταλαβαίνω τη συναισθηματική σου φορτίση. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να τα πούμε ξανά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.